Φίλοι μου, καλησπέρα. Βλάχος Κώστας από Wash & More Ρόδος. Εδώ σας δείχνουμε, ξεκινήσαμε το βίντεο με το μετρητή. Γιατί σας είχαμε δείξει σε προηγούμενο βίντεο το συγκεκριμένο το Peugeot το 2008 ότι είχε έρθει με περίπου 46 μικρά απαγορευτικά νούμερα και με πολλά προβλήματα στη λαμαρίνα, τα οποία σε κάποιος άλλος detailer φυσικά δεν θα μπορούσε να τα διορθώσει όλα αυτά. Το κυριότερο είναι τι? Το κυριότερο είναι ότι το αυτοκίνητο όχι μόνο δεν κατεβάσαμε μικρά όπως κάνουν οι άλλοι detailers, τεχνικά γίνεται, το ξέρουν κάποιοι επαγγελματίες σοβαροί στον κλάδο μας, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί. Υπάρχουν όμως και άλλοι που απλά παίρνουν μια αληφή, παίρνουν, τρίβουμε, σκουπίζουμε και ό,τι βλέπουμε. Αυτό μας κάνει πρόβλημα. Όπως και στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο είχε γίνει σοβαρό πρόβλημα. Σοβαρό πρόβλημα στο βερνίκι, είχε κατέβει πάρα πολύ, σημεία απαγορευτικά, τα οποία δεν θα μπορούσαμε σε άλλους τρόπους, εάν δεν γνωρίζαμε, να το φτάσουμε και να τα επιδιορθώσουμε. Στο συγκεκριμένο λοιπόν αυτοκίνητο, αφού έγινε μια πλήρη επιδιόρθωση, γυαλίσαμε το αυτοκίνητο, περάστηκε με κεραμική επίστρωση, να σας πούμε XR03 της Nasiol, δώσαμε και microns επιπλέον από ό,τι πριν. Αυτό γίνεται με πολύ τεχνικούς τρόπους και φυσικά με αυτό το μετρητή παραμάσχαλα. Χτυπάμε, διορθώνουμε, πατάμε. Να μην ανεβάσουμε βερνίκι, να μην ανεβάσουμε οτιδήποτε. Πολλοί συνάδελφοι μας στέλνουν από όλη την Ελλάδα και τους ευχαριστούμε πάρα πολύ, διότι θέλουν να έρθουν εδώ και να κάνουμε διάφορα σεμινάρια τεχνικά πάνω σε αυτά τα κομμάτια. Αυτή τη στιγμή έχουμε πάρα πολύ όγκο, θα το κάνουμε όμως, σας το υπόσχομαι, και θα οργανώσουμε ένα πολύ τεχνικό σεμινάριο με την εταιρεία που συνεργαζόμαστε και στην Αθήνα φυσικά. Από εκεί ξεκινάνε όλα και θα σας ενημερώσουμε στο άμεσο μέλλον. Πάμε τώρα και θα σας δείξω όλο το αυτοκίνητο πλέον πώς το παραδίδουμε στον πελάτη μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλάχος Κώστας από Wash & More Ρόδος.